Βρες που είναι το κοινό σου και επένδυσε εκεί. Καλά. Επειδή είδα και το Squid Game μέχρι τις 5 η ώρα τα ξημερώματα, Master Tip για σήμερα. Δεν είναι ανάγκη να είσαι παντού. Έχεις Instagram, TikTok, YouTube, Pinterest, LinkedIn. Ούτε η Kim Kardashian δεν έχει τόσα. Ξυπνάς, ποστάρεις το ένα story, κάνεις reel στο άλλο, μετά story, νησάφι πια. Έχουμε πελάτη που δουλεύει μόνο μέσω Instagram και πουλάει αυτού αν του πεις για TikTok, νομίζω ότι κάποιος του χτυπάει την πόρτα. Από την άλλη, έχουμε πελάτη που είναι μόνο στο Scrooge, τα γνωστά σκρούτζομάγαζα. Για ολοκληρωμένο marketing στο Scrooge, επικοινώνεις εδώ μαζί μας. Εν ολίγης, δεν χρειάζεται να είσαι και Ελένη Μενεγάκη και Sneak και Mr. Beast. Βρες που είναι το κοινό σου και επένδυσε εκεί. Και επένδυσε εκεί. Βρήκες εμάς, επικοινώνησε μαζί μας. Αυτά λέει.